Γεια σας, στο βιντεάκι αυτό θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε εγκατάσταση προγραμμάτων στο Ubuntu και στα παράγωγα του Ubuntu όπως το Mint, Ultimate Edition κτλ, πηγαίνοντας σε μία ιστοσελίδα, η διεύθυνση της οποίας είναι appna.com. Πάμε λοιπόν στην σελίδα αυτή και βρίσκουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές κατηγορίες προγραμμάτων, οπότε τις βλέπετε εδώ στην αριστερή πλευρά. Όταν θα πάτε και κάνετε επιλογή οποιαδήποτε κατηγορίας, θα δείτε στα επιμέρους. Παραδείγματος χάρη στα παιχνίδια, αυτή τη στιγμή νωρίτερα που έκανα μια αναζήτηση, βρήκα γύρω στα 1100 πακέτα, κάπου εκεί. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα, κάνετε την επιλογή σας και εδώ στο δεξί μέρος, αφού βρείτε το πρόγραμμα που θέλετε, κάνετε την εγκατάσταση πατώντας το κουμπάκι. Αυτό είναι όλο. Ελπίζω να βρίσκατε το βιντεάκι αυτό χρήσιμο και να το πείτε στους φίλους σας ότι είναι τόσο εύκολο να γίνονται οι εγκαταστάσεις καινούριων προγραμμάτων στο Ubuntu και στα παράγωγά του. Ευχαριστώ.